Τα 59 χρόνια ιστορίας του Υπουργείου Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας αποτυπωμένα σε 500 περίπου φωτογραφίες. Η φωτογραφική έκθεση με τίτλο «Το Υπουργείο Εξωτερικών διαμέσου των ετών» που θα φιλοξενείται για ένα ολόκληρο χρόνο στο Υπουργείο Εξωτερικών αποτελεί απόδοση τιμής και αναγνώριση του έργου όλων όσοι υπηρέτησαν στο διπλωματικό σώμα. Τα εγγένεια της έκθεσης τέλεσε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης, ο οποίος εξήρε την προσφορά όλων των ανθρώπων που διετέλεσαν επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής, αλλά και των διπλωματών όλων των βαθμίδων. The history of the ministry, more than any other ministry, has linked its evolution and work with our state entity and the international recognition that the Republic of Cyprus enjoys. Therefore, this photo exhibition can only be considered as a small and minimum tribute to the foreign ministry and its contribution to our country. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας υπογράμμισε ότι η μεγαλύτερη επιτυχία του Υπουργείου Εξωτερικών είναι η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η ανάληψη της Ευρωπαϊκής Προεδρίας από την Λευκοσία το 2012, ενώ τόνισε ότι αποτελεί σημαντική αναβάθμιση η πρόσφατη σύσταση από το Υπουργείο της Γενικής Γραμματείας για Ευρωπαϊκές Υποθέσεις. Ένα ταξίδι σε ημερομηνίες ορόσημο που σημάδεψαν την ιστορία της Κύπρου, χαρακτήρισε εξάλλου την έκθεση ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Χριστοδουλίδης, ο οποίος υπογράμμισε ότι το Υπουργείο θα συνεχίσει να είναι ταγμένο στην υπηρεσία του κράτους και των πολιτών του. Among the people who have served the foreign ministry, there are many Turkish Cypriots working side by side with their Greek Cypriot, Armenian, Maronite and Latin colleagues in the service of our common country, the Republic of Cyprus. I'm not old enough to have witnessed this, but I remain optimistic that one day, hopefully soon, this coexistence will resume. Στα εγγένεια της έκθεσης παρέστησαν μεταξύ άλλων σχεδόν όλοι όσοι διετέλεσαν κατά το παρελθόν Υπουργοί Εξωτερικών, αρχηγοί και εκπρόσωποι κομμάτων και διπλωμάτες.